You guys! Πριν 2,5 ώρες, όπως βλέπετε στην ώρα, έγινε admin abuse και ήταν απίστευτο το admin abuse. Στην κυριολεξία πήρα πάρα πολύ καλά brain notes και επίσης έχω 2 ολόκληρες βάσεις με lucky blocks και ναι, και lucky blocks, valentines και διάφορα άλλα. Κάποιοι μαντέψατε, θα τα ανοίξω όλα τα lucky blocks και επίσης θα δούμε τι updates έβαλε ο Σάμι στο σημερινό admin abuse. Θα μιλάω σιγανά επειδή είναι 12,5 ώρα το βράδυ και δεν θέλω να φωνάζω, οπότε τι περιμένουμε, μην ξεχάσετε subscribe, like, comment, share, οτιδήποτε και ναι, πάμε στο βίντεο. Η αρχή, όπως βλέπετε εδώ πέρα στο shop που είναι και το Rebirth, έβαλε και τα duels που άμα τα πατήσεις είναι ακριβώς το ίδιο, απλά έβγαλε το duel machine και το βάλε εδώ πέρα. Επίσης το έκανε και κάπως τετράγωνο, τα βάλε όλα σε ένα και ναι, αυτό είναι ένα update. Δεύτερον, έβαλε αυτό το admin machine που κάθε ώρα ή μισή ώρα δεν ξέρω δίνει νέο event, luck και ένα brain note. Και εγώ από ό,τι βλέπετε έτυχα ένα Heart lucky block. Κάτσε. Πες το. Γρήγορα. Holy class. Anyways, όπως σας έλεγα, κάθε ώρα βάζει ένα event, ένα brain note και server luck. Τρίτον, έβαλε το νέο Valentine's Base που θέλεις μόνο 8, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο και εγώ δεν πίσω να το πάρω. Αλλά εγώ όπου είδατε από το short μου στο main μου account πήρα αυτό το Rose Base. Περιμένω να σας το δείξω που είναι αυτό ακριβώς εδώ πέρα. Πηγαίνετε δείτε το όποιοι δεν το έχετε δει. Και ναι, και για τέταρτον, πριν κάτι μέρες έβαλα αυτό το Limited Quality Track που είναι για το Laromatin Grande, που δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρω, αλλά τέλος πάντων. Ένα άλλο update που βάλε είναι το Valentine's Gift, που τι είναι αυτό ακριβώς. Σήμερα στο admin abuse ο Σάμι μας έδωσε skin βάσει σε πόσες ώρες παίζουμε admin abuse. Και εγώ πήρα ένα τσικλετερίνα όμως το πούλησα βεβαίως. Αλλά τέλος πάντων, επίσης μπορώ να κάνω gifts και σε άτομα και να έρθουν εδώ πέρα. Και αυτό που με ενευρίασε είναι πως ο Σάμι έβαλε 20% off παντού και εγώ το base έχω αγοράσει με 850 Robux, ενώ τώρα είναι 679 Robux. Δηλαδή έλεζε, μπορεί να το έκανε στην αρχή αυτό. Αλλά τέλος πάντων, αυτά είναι τα updates που βάλε σήμερα. Τώρα πάμε να ανοίξουμε τις βάσεις μας με τα lucky blocks και να σας δείξω τι πήρα. Για αρχή πάμε να ανοίξουμε όλη αυτή η βάση που είναι με lucky blocks και τι περιμένω, ας ανοίγω. Guys, δεν έτυχα τίποτα. Όταν λέμε τίποτα. Και τι σημαίνει αυτό? Πάμε στο άλλο μου account να ανοίξουμε τα άλλα, γιατί εδώ πέρα τζίφος, τίποτα. Έλεια. Ok guys, μόλις μπήκα από το άλλο μου account και όπως σας έλεγα πριν για το base, να το rose base. Τώρα είμαι από εδώ γιατί δεν θέλω να σας δείξω τι πήρα και αυτό που πήρα είναι τρελό, οπότε πάμε να σας το δείξω. So guys, είστε έτοιμοι να σας δείξω τι πήρα? Μη φανταστείτε νουμπίνι πιζανίδι, είναι σοβαρό τώρα, πήρα όντως κάτι καλό και σε 3, σε 2, boom! Ναι guys, πήρα TikTok Sahur, μου έκανε spawn και βγάζει, όπως βλέπετε, να σας δείξω, βγάζει 375 μοίρια. Δηλαδή ήμουν κλείσει με το φίλο μου και ακούγεται ένα TikTok Sahur. Και αυτός λέει TikTok Sahur. Εγώ δεν το άκουσα, πάλι καλά που το είπα, αλλιώς πάει. Αλλά τόσο πάντων πήρα και αυτό το τσικλετέρα. Πήρα και αυτό το ναι, πάμε να ανοίξουμε τα lucky blocks. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω και ένα secret lucky block. Πού το, να το. Δεν είναι ακριβώς ολόκληρη βάση με lucky blocks, αλλά τόσο πάντων αυτά είναι άλλα. Και ναι, πάμε να τα ανοίξουμε και ελπίζω να πάρω κάτι καλό. Αλλά ναι, ας μην μιλάω, πάμε. Τι είναι αυτό ρε, τι
κάνεις εσύ εδώ ρε? Ρε, αυτό έπρεπε να τύχω. Όχι αυτό ρε. Ρε εσύ, από αυτό πήγαμε. Ρε μπρο, πώς κάνω έτσι, αλλά τι χέστηκα πώς... Guys, μπρο, είμαι άφωνος. Μπρο, έτυχα ροζέτη τουαλέτη. What the f... Είπα να μην φωνάσω στην αρχή, όμως επειδή είναι σχεδόν 1 η ώρα. What? Guys, δεν ξέρω ρε. Πάμε να συνεχίσουμε. Θα το σχολιάσω μετά αυτό. Anyways, και μου πετάγεται το 0,05% ξέρω. Ναι, σιγά με γινόταν. Τι φαντάζομαι και εγώ. Αλλά bro, oh my god, τι στο καλό. Ωραία guys, πάμε και το σικελάκι vlog. Γυρνάω. Στο μυαλό μου είχα λασίκερ. Τι άλλο θα τύχω εγώ άτιμος, πείτε μου. Άσε μας και εσύ. Bro. Oh my, wait μία. Θα το ξαναβγάλω, πρέπει να το στείλω στους φίλους μου. Έχω φίλους. Α, ναι, έχω. Τι λέω ρε. Bro, μπορεί να το πάω στο 3ο όροφο. Damn, αυτό πάει clip, guys. Αυτό πάει clip στο YouTube. Στα shorts δηλαδή. Κάνω ήδη βίντεο. Oh my god, guys. Guys, έχω... Αυτό ήταν το καλύτερο admin abuse. Και νομίζω βρήκα το τίτλο αυτού του βίντεο. Εντάξει ρε φίλε. Βρήκα το τίτλο... Βρήκα το τίτλο αυτού του βίντεο. Άντε επιτέλους. Guys, δεν έχω crazy base, πείτε μου. Δεν έχω crazy base. Δηλαδή, όποιοι είστε OG, ξέρετε πως είχα φάει σκαμιά ολόκληρο μου το base. Και τώρα bro. Wow. Έχω και εδώ πέρα. Wow. Και guys, κάπου εδώ ήρθε το τέλος του βίντεο. Βίντεο. Έλεος. Τι φωνάζω. Ναι, τόσο πάντων, κάπου εδώ ήρθε το τέλος του βίντεο. Βίντεο. Oh my. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν έχω ώρα, γιατί έχω ώρα. Το λέει και το chain μου. Κοιτά. Yeah, Liz. Είμαι clean. Μην ξεχάσετε να subscribe, like και πείτε μου σε ακόμες τι άλλα βίντεο να κάνω. Στο προηγούμενο βίντεο είχα πει πως είμαι full έτοιμος να τραβήξω το επόμενο βίντεο. Δεν το έχω τραβήξει ακόμη. Spoiler, είναι Minecraft. Δηλαδή θα είναι full δύσκολο. Θα πάρει ώρες recording. Και ναι guys, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αν κάνω, ζω. Εντάξει. Χτυπάω ξύλο. Χτυπάω πολύ. Τα λέμε, αυτά έχω να πω. Μπρο, έτυχα ροζέτη τουαλέτη. Για να τρίτο screenshot. Τέλος πάντων. Oh my god. Κάτσε. Τώρα να τραβήξω screenshot που τραβάω και... Εντάξει. Το σκάω. Άντε.